είχαμε μια θετική εξέλιξη. Τα αντανακλαστικά της δικαιοσύνης λειτουργήσαν. Ομολογώ ότι δεν περίμενα τόσο γρήγορα. Θα αναστείλω την απεργία πείνας. Η δικαιοσύνη λειτουργεί με κάποια πλαίσια. Εγώ σέβομαι τη δικαιοσύνη. Θα ακολουθήσω τα ένδικα νόμιμα μέσα και στο προσωπικό μου θέμα και στο θέμα της διασπάθησης του δημοσίου χρήματος, ελπίζοντας ότι με τη συνδρομή της δικαιοσύνης θα αποδοθεί δικαιοσύνη προς όλες τις κατευθύνσεις. Ευχαριστώ όλους σας που με στηρίξατε, που δείξατε τη συμπαράστασή σας από τα βάθη της καρδιάς μου. Σας ευχαριστώ. Αποδείχθηκε για ακόμη μια φορά ότι όλοι μαζί μπορούμε να κερδίσουμε.